Δεν το έχω κάνει ποτέ. Ξέρω πως η πρώτη φορά είναι πολύ σημαντική. Δεν πρέπει να το κάνεις με τον οποιονδήποτε. Οι συνέπειες είναι μεγάλες. Πρέπει να είναι μοναδική, αξέχαστη. Πρέπει να είναι με κάποιον που τον εμπιστεύεσαι. Που μαζί του νιώθεις οικειότητα και ασφάλεια. Που δεν θα σε προδώσει την επόμενη μέρα. Που να θέλει αυτά που θέλεις κι εσύ. Που πιστεύει αυτά που πιστεύεις κι εσύ. Που νοιάζεται και καταλαβαίνει. Που θέλει να έχεις δουλειά και μια καλή ποιότητα ζωής. Που σέβεται τις επιλογές σου, τον τρόπο ζωής σου. Που δεν σε καπελώνει, που δεν σε προσβάλλει, που δεν λέει πως ξέρει καλύτερα από σένα για σένα. Λοιπόν, μπαίνεις στο δωμάτιο. Τραβάς την κουρτίνα και παίρνεις τη μεγάλη απόφαση. Είναι εκείνη η στιγμή που από αγόρι γίνεσαι άντρας. Η πρώτη φορά που πας να καπνίσεις είναι πολύ σημαντική. Και τη θυμάσαι για πάντα. Άκου να σου πω, το γλαστράκι θα το πάρω μετά, μην μου πείτε του κόμματος και μαλακίες, έτσι.